Στο ρυθμό της καθημερινής μας ζωής, το σώμα απορροφά σιωπηλά περισσότερα από όσα συνειδητοποιούμε, εντάσεις, βάρη και ενέργειες που αφήνει πίσω του ο κόσμος γύρω μας. Το μυαλό μπορεί να ξεκουραστεί, αλλά το σώμα φέρει ίχνη από όσα το πνεύμα δεν έχει ακόμη απελευθερώσει. Η βουδιστική σοφία διδάσκει ότι η ισορροπία δεν βρίσκεται σε εξωτερικά μέσα, αλλά στην επίγνωση σε μικρές σκόπιμες πράξεις που επαναφέρουν την ενέργειά μας και αποκαθιστούν την αρμονία. Ακόμη και η πιο απλή κίνηση, εκτελεσμένη με προσοχή και παρουσία, μπορεί να καθαρίσει τα λεπτά ρεύματα που βαραίνουν το σώμα και το νου. Σήμερα προσφέρουμε μια πρακτική τόσο παλιά όσο και η φροντίδα. Έναν απαλό καθαρισμό της αυγενικής περιοχής με αλάτι, μια μέθοδο για να απελευθερώσετε την κόπωση, να διαλύσετε τη στασιμότητα και να ξυπνήσετε τη ζωτικότητά σας. Δεν είναι μαγεία. Είναι προσοχή εν κινήσει, μια γέφυρα μεταξύ σώματος, νου και της αόρατης ροής ενέργειας που διατηρεί τη ζωή. Τι θα γινόταν αν κάποιος σου έλεγε ότι αυτή η συνεχής εξάντληση, αυτό το αόρατο βάρος που σιωπηλά κουβαλάς στους ώμους σου, εκείνη η αίσθηση ότι ακόμα κι αν κοιμάσαι καλά, δεν ανακτάς πλήρως τις δυνάμεις σου, θα μπορούσε να μεταμορφωθεί με μία μόνο κίνηση, χωρίς χάπια, χωρίς ακριβές συνεδρίες, χωρίς κούφιες υποσχέσεις, μόνο μία απλή πράξη εκτελεσμένη σωστά και στο σωστό μέρος. Φαντάσου αυτό, βρίσκεσαι στο σπίτι σου, όλα είναι ήρεμα. Ο ήλιος μόλις αρχίζει να εμφανίζεται στον ορίζοντα, το σπίτι κοιμάται, πηγαίνεις στον καθρέφτη του μπάνιου, κοιτάς τον εαυτό σου για λίγα δευτερόλεπτα και νιώθεις κάτι ασυνήθιστο, σαν να μην είναι μόνο κόπωση, σαν να υπάρχει κάτι περισσότερο, κάτι συσσωρευμένο, αόρατο, μια πυκνότητα, σαν κάποιος να σου έκλεψε την ειρήνη χωρίς να το παρατηρήσεις. Ίσως δεν το συνειδητοποιείς, αλλά υπάρχει ένα μέρος του σώματος που σχεδόν κανείς δεν καθαρίζει όπως θα έπρεπε. Και ακριβώς εκεί ξεκινάει η ανισορροπία. Λίγοι το αναφέρουν, αλλά οι αρχαίοι δάσκαλοι το γνώριζαν. Αυτή η περιοχή αποθηκεύει το βάρος των λέξεων που καταπίνεις, των άβολων βλέψεων, των υποσχέσεων που δίνεις και ξεχνάς. Είναι ένα ευαίσθητο σημείο, συχνά αγνοημένο, αλλά εξαιρετικά ενεργειακό. Εδώ αρχίζει το μυστήριο. Το τελετουργικό που πρόκειται να ανακαλύψει σήμερα δεν εφευρέθηκε. Μεταδόθηκε από γυναίκα σε γυναίκα, από γιαγιά σε εγγονή, από θεραπεύτρια σε μαθητευόμενη, σιωπηλά και με σεβασμό. Πώς μεταδίδεται ένα ιερό μυστικό? Ένα μυστικό που αν εκτελεστεί σωστά μπορεί να σου επιστρέψει μία δύναμη που ούτε θυμόσουν ότι είχες. Αλλά περίμενε, η στιγμή για να το αποκαλύψουμε δεν έχει φτάσει ακόμα. Πρώτα πρέπει να το νιώσεις. Έχεις παρατηρήσει ποτέ αυτή την περίεργη αίσθηση μετά από μια συνομιλία με κάποιον? Σαν η πλάτη σου να φέρει βάρος, σαν η ενέργειά σου να έχει στραγγιστεί. Ίσως αυτό να σου συμβαίνει ήδη. Τις επόμενες λίγες στιγμές θα μάθεις πώς να κόψεις αυτούς τους αόρατους δεσμούς. Δεν έχει σημασία η ηλικία σου, οι πεποιθήσεις σου ή οι εμπειρίες ζωής. Αυτό το τελετουργικό δημιουργήθηκε για γυναίκες σαν εσένα. Γυναίκες που έχουν κουβαλήσει τον κόσμο στους ώμους τους και τώρα αξίζουν να μάθουν να αφήνουν. Αλλά συνέχισε μόνο αν είσαι έτοιμη να αντιμετωπίσεις τον καθρέφτη και να αρχίσεις να καθαρίζεσαι από μέσα. Είναι πρωί. Οι πρώτες χρυσές ακτίνες του ήλιου φιλιούν το γυαλί της κουζίνας. Έξω ο κόσμος κοιμάται ακόμα. Πηγαίνεις στο μπάνιο, παίρνεις μια βαθιά ανάσα και κοιτάζεις τον εαυτό σου προσεκτικότερα από ό,τι συνήθως. Υπάρχει κάτι στο πρόσωπό σου, όχι ρητίδες, όχι σωματική εξάντληση, αλλά σαν το εσωτερικό σου φως να έχει σβήσει. Ανοίγεις το ντουλάπι και παίρνεις μια μικρή χούφτα χονδρό αλάτι. Θαλασσινό αλάτι, αν είναι δυνατόν.
Το νιώθεις ανάμεσα στα δάχτυλά σου, ξηρό, τραχή, αλλά ισχυρό. Δεν το ξέρεις ακόμα, αλλά αυτή η απλή κίνηση πρόκειται να σπάσει μια αόρατη αλυσίδα, μια αλυσίδα που ίσως σε κρατούσε φυλακισμένη για χρόνια. Καθώς προετοιμάζεσαι, θραυσματικές σκηνές εισβάλλουν στο μυαλό σου. Εκείνη η άβολη συνομιλία με μια φίλη που χαμογελούσε, αλλά άφησε ένα σχόλιο που σε πλήγωσε βαθιά, εκείνη η επίσκεψη κάποιου που ήρθε χαρούμενος, αλλά άφησε ένταση πίσω χωρίς προφανή λόγο. Εκείνες οι νύχτες που κοιμάσαι, αλλά ξυπνάς πιο κουρασμένη από όταν ξάπλωσες. Δεν είναι η φαντασία σου, έχει όνομα και ρίζα. Υπάρχει μια λεπτή, αλλά ισχυρή ενέργεια που προσκολάται στο πεδίο μας όταν εκτιθέμεθα σε ανθρώπους που μας ζηλεύουν, ακόμα και ασυνείδητα. Και συχνά είναι κάποιος κοντινός. Το νιώθεις στο σώμα σου, στην ψυχή σου και κυρίως στον αυχένα σου. Αυτή η περιοχή, ο αυχένας, είναι μία από τις κρυφές πύλες της ενέργειας. Οι ανατολικοί δάσκαλοι δίδασκαν ότι εκεί η ζωτική μας δύναμη αποσταθεροποιείται όταν κάποιος μας εύχεται κακό, ακόμα και με ένα χαμόγελο. Και εδώ ακριβώς ξεκινά το τελετουργικό. Ο απλός συνδυασμός αλατιού και σκόπιμης αφής των ουχιών δεν είναι μόνο καθαρισμός, είναι ανάκτηση. Είναι σαν να ανάβεις ένα κερί στο απόλυτο σκοτάδι. Είναι το σώμα σου που λέει αρκετά. Και εκείνη τη στιγμή καταλαβαίνεις ότι το βάρος που κουβαλούσες τόσο καιρό μπορεί να μην είναι καν δικό σου. Ότι η δυσφορία μετά από ορισμένους ανθρώπους δεν είναι ασήμαντη. Ότι αυτή η ανεξήγητη θλίψη μπορεί να προέρχεται από κάποιον άλλον. Τώρα πρόκειται να μάθετε το πρώτο βήμα, αλλά πριν από αυτό πάρτε μία βαθιά ανάσα και επαναλάβετε νοερά. Είμαι έτοιμη να απελευθερώσω ό,τι δεν μου ανήκει. Αυτό το τελετουργικό δεν εφευρέθηκε, αποκαλύφθηκε, μεταδόθηκε σιωπηλά από σοφή ψυχή σε σοφή ψυχή, από θεραπεύτριες ξεχασμένες από την ιστορία σε γυναίκες σαν εσένα που έχουν μάθει να κουβαλούν τα πάντα χωρίς παράπονο, αλλά που τώρα αξίζουν να σταματήσουν να κουβαλούν. Και όλα ξεκινούν με το αλάτι. Το αλάτι είναι ένα από τα αρχαιότερα στοιχεία καθαρισμού της ανθρωπότητας, από τους Κέλτες του βορρά της Ευρώπης μέχρι τα βαθιά ανδαλουσιανά τελετουργικά. Χρησιμοποιούνταν για να προστατεύει τα σπίτια, να απομακρύνει τις ασθένειες, να καθαρίζει ναούς και λίγοι γνωρίζουν ότι μπορεί επίσης να καθαρίσει συναισθηματικές μνήμες που έχουν εδραιωθεί στο σώμα, ιδιαίτερα όταν εφαρμόζεται στον αυχένα. Αυτή είναι η περιοχή που απορροφά όλη την προσοχή όσων ζουν για τους άλλους και ξεχνούν τον εαυτό τους. Τώρα δώσε προσοχή, πάρε μια μικρή ποσότητα χονδρού αλατιού κατά προτίμηση θαλασσινού. Τοποθέτησέ το σε ένα μικρό γυάλινο ή κεραμικό πιάτο. Πρόσθεσε μερικές σταγόνες νερό, μόνο όσο χρειάζεται για να σχηματιστεί μια πάστα που να μην στάζει, αλλά να είναι χειρίσιμη. Κλείσε τα μάτια, πάρε βαθιές αναπνοές και με τις άκρες των δαχτύλων σου εφάρμοσε απαλά το μείγμα στον αυχένα, κάνοντας κυκλικές κινήσεις. Φαντάσου ότι καθαρίζεις ένα θολό παράθυρο. Νιώσε το. Οραματίσου ό,τι πρέπει να φύγει να φεύγει με κάθε περιστροφή των δαχτύλων σου. Μην βιάζεσαι. Ο αυχένας θα σου δείξει πού πονάει, πού χτυπάει, πού χρειάζεται να μείνεις λίγο περισσότερο. Και καθώς το κάνεις, επαναλάμβανε εσωτερικά. Επιστρέφω την ενέργεια που δεν μου ανήκει, αξιώνω ξανά ότι είναι δικό μου. Δεν χρειάζεται να το καταλάβεις με το μυαλό σου. Το σώμα σου ήδη το έχει καταλάβει. Καθώς ολοκληρώνεις την κίνηση, θα παρατηρήσεις μια λεπτή αλλαγή, μη ορατή με το μάτι, αλλά σαν να έχει σπάσει μια αόρατη αλυσίδα. Μπορεί να νιώσεις ζέστη να ανεβαίνει στην πλάτη σου ή ελαφριά ζαλάδα. Αυτό είναι καλό σημάδι. Το τελετουργικό λειτουργεί, το σώμα απελευθερώνεται, η ψυχή ανασένει. Τώρα πλύνε τα χέρια σου και τον αυχένα με τρεχούμενο νερό. Στέγνωσε με μια προσωπική πετσέτα, μια που είναι μόνο δική σου.
Αυτή η λεπτομέρεια είναι κρίσιμη. Αυτή η πετσέτα γίνεται το σύμβολο προστασίας σου, η ενεργειακή σου άγκυρα. Και σε αυτή τη στιγμή επαναλάμβανε απαλά ή σιωπηλά. Το αλάτι παίρνει ό,τι δεν χρειάζομαι. Το ξένο φεύγει. Το δικό μου επιστρέφει. Επανάλαβε το 3 φορές. Πάντα 3, γιατί ο αριθμός 3 φέρει την ενέργεια της μεταμόρφωσης, της απελευθέρωσης και της επιστροφής στο σπίτι. Μόλις ξεκίνησες μια βαθιά διαδικασία επανασύνδεσης με τη ζωτική σου δύναμη. Τώρα, κάτι σημαντικό. Άφησέ μου ένα σχόλιο. Έχεις νιώσει αυτήν την ανεξήγητη κόπωση. Έχεις παρατηρήσει το περιβάλλον να γίνεται βαρύ μετά από μια επίσκεψη. Πάτησε like. Αν επίσης πιστεύεις ότι η αρνητική ενέργεια μπορεί να μας επηρεάζει περισσότερο από ό,τι φαίνεται, μοιράσου αυτό το βίντεο με μια φίλη που αισθάνεται αποθαρρυμένη, εξαντλημένη ή που έχει κουβαλήσει για καιρό τη θλίψη στο βλέμμα της. Μερικές φορές, ό,τι χρειάζεται είναι ακριβώς αυτό το τελετουργικό. Και δεν μπορείς να φανταστείς πόσες ζωές μπορεί να μεταμορφώσει κάτι τόσο απλό. Αν θέλεις να συνεχίσεις να μαθαίνεις μυστικά σαν κι αυτό, σοφίες σχεδόν χαμένες με τον χρόνο, εγγράψου τώρα στο κανάλι. Κάθε εβδομάδα θα είμαι εδώ μαζί σου, φέρνοντας φως, ειρήνη και προστασία, ώστε να καθαρίσουμε ό,τι μας βαραίνει και να ανοίξουμε χώρο για ό,τι πραγματικά μας ανήκει. Τώρα που γνωρίζεις το πρώτο βήμα, ας προχωρήσουμε πιο βαθιά. Ο αληθινός καθαρισμός δεν σταματά στο φυσικό σώμα. Πρέπει να αγγίξει και το λεπτό ενεργειακό πεδίο. Γι' αυτό θα ενσωματώσουμε 3 στοιχεία που θα ενισχύσουν την προστασία σου. Ενεργοποιημένο νερό, φύλλα δάφνης και μια πετσέτα αφιερωμένη αποκλειστικά σε σένα. Ξεκίνησε ετοιμάζοντας ένα ποτήρι φιλτραρισμένο νερό. Άφησέ το να ξεκουραστεί κάτω από το φως του φεγγαριού ή, αν είναι πρωί, στον ήλιο για τουλάχιστον 15 λεπτά. Αυτό είναι το ενεργοποιημένο νερό σου, φορτισμένο με τη δύναμη της φύσης, έτοιμο να καθαρίσει πέρα από το σώμα, αγγίζοντας την ψυχή. Στη συνέχεια, πάρε 2 φύλλα δάφνης. Σύμφωνα με τις αρχαίες μεσογειακές και βουδιστικές παραδόσεις, η δάφνη δεν είναι απλώς ένα μπαχαρικό, είναι φυτό προστασίας, ευλογίας και ανοίγματος δρόμων. Τρίψε απαλά τα φύλλα ανάμεσα στα δάχτυλά σου με πρόθεση, ξυπνώντας την ενέργειά τους. Τοποθέτησε ένα φύλλο στο ποτήρι με το ενεργοποιημένο νερό. Κράτησε το άλλο κάτω από το μαξιλάρι σου όταν ολοκληρωθεί το τελετουργικό. Τώρα έρχεται η ειδική σου πετσέτα. Διάλεξε μια μικρή, λευκή, απαλή, καθαρή πετσέτα. Χρησιμοποίησέ την αποκλειστικά για αυτόν τον σκοπό. Θα γίνει η σύμμαχός σου, το μανδύα προστασίας σου. Μην την δανείζεις, μην την χρησιμοποιείς για τίποτα άλλο. Αυτή η πετσέτα θα απορροφήσει ό,τι πρέπει να φύγει από εσένα. Μετά από κάθε χρήση, πλύνε την προσεκτικά και φύλαξέ την σε ένα ειδικό μέρος, σαν να ήταν ένα φυλακτό, μια μικρή γωνιά μόνο για σένα, ένα κουτί με αρώματα, ένα σιρτάρι με τα γράμματά σου, ένας ιερός χώρος στο σπίτι σου. Μόλις εφαρμόσεις το αλάτι στον αυχένα όπως έμαθες, ξέπλυνε την περιοχή με το ενεργοποιημένο νερό που περιέχει το φύλλο δάφνης. Καθώς σκουπίζεις την περιοχή με την αφιερωμένη πετσέτα σου, επαναλάμβανε σιωπηλά. Καθαρίζω το σώμα, το μυαλό και την ψυχή μου. Είμαι ελεύθερη, είμαι δική μου, είμαι ολόκληρη. Αυτό είναι το επόμενο στάδιο του τελετουργικού. Βαθύτερο, πιο ισχυρό και πιο δικό σου. Κάποιες γυναίκες που το έχουν κάνει έχουν κλάψει χωρίς να ξέρουν γιατί. Άλλες ένιωσαν ελαφρότητα στο σώμα τους, σαν να αφαιρούσαν ένα αόρατο σακίδιο που κουβαλούσαν χρόνια. Κάποιες ανέφεραν ότι κοιμήθηκαν βαθιά για πρώτη φορά σε μήνες. Κάποιες άλλες έλαβαν την πολυαναμενόμενη κλίση την επόμενη μέρα.
Δεν είναι σύμπτωση, είναι απελευθέρωση, είναι ευθυγράμμιση. Για να εδραιωθεί αυτή η διαδικασία στην πραγματικότητά σου και να μην είναι μόνο προσωρινή ανακούφιση, είναι απαραίτητο να επαναλάβεις το τελετουργικό για 7 συνεχόμενες ημέρες. 7 μέρες, 7 νύχτες, η ίδια κίνηση, η ίδια πρόθεση. Επαναπρογραμματίζεις το ενεργειακό σου πεδίο, καθαρίζοντας αόρατα στρώματα που συσσωρεύτηκαν για χρόνια. Όπως ένα ποτάμι δεν καθαρίζει με μία μόνο βροχή, έτσι και εσύ χρειάζεσαι συνέπεια για να ρέει η νέα ενέργεια. Κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, δημιούργησε μια ασφαλή ενεργειακή φούσκα. Μην μοιράζεσαι την πετσέτα σου. Απόφυγε να μιλάς για το τελετουργικό με οποιονδήποτε για αυτές τις 7 ημέρες. Αυτό είναι μια οικία πράξη μεταξύ εσένα και του ιερού, μεταξύ εσένα και της ουσίας σου. Κράτα την πετσέτα σου πάντα διπλωμένη, αρωματισμένη, φροντισμένη σαν ιερό αντικείμενο. Είναι η σφραγίδα σου, το προστατευτικό σου πέπλο. Και αν είναι δυνατόν, γράψε λίγες γραμμές κάθε μέρα μετά την εκτέλεση του τελετουργικού, σημειώσεις, συναισθήματα ή παρατηρήσεις, ώστε η μεταμόρφωσή σου να ριζώσει και να σε καθοδηγεί. Πώς ένιωσες? Τι σκέψεις εμφανίστηκαν? Τι αναμνήσεις αναδύθηκαν? Η διαδικασία της θεραπείας είναι σιωπηλή, αλλά βαθιά μεταμορφωτική αν επιλέξεις να κοιτάξεις προς τα μέσα. Και πίστεψέ με, μετά από 7 ημέρες δεν θα είσαι η ίδια γυναίκα. Τώρα που ξέρεις τι να κάνεις, πρέπει να καταλάβεις πότε να το κάνεις. Αυτό το τελετουργικό πρέπει να εκτελείται μεταξύ ηλιοβασιλέματος και μεσάνυχτων. Αυτή είναι η στιγμή που η ημέρα υποχωρεί και η ψυχή αναδύεται. Οι αρχαίοι ονόμαζαν αυτή την ώρα ισχυσμοί, όταν οι λεπτές πύλες ανάμεσα στους κόσμους ανοίγουν ελαφρά και το αόρατο γίνεται ορατό. Σε εκείνη τη στιγμή ετοίμασε το χώρο σου, χαμηλό φως ή καθόλου, σιωπή ή απαλή, αρχαϊκή μουσική. Τοποθέτησε έναν μικρό καθρέφτη μπροστά σου, όχι για μακιγιάζ, αλλά για να δεις τον εαυτό σου πραγματικά. Αυτός ο καθρέφτης δεν είναι ένα συνηθισμένο αντικείμενο, θα γίνει η άγκυρά σου, ο μάρτυράς σου. Πριν ξεκινήσεις το τελετουργικό, κοίταξε τον εαυτό σου στα μάτια. Όχι σκληρά, αλλά με αποφασιστικότητα. Και πες καθαρά, απελευθερώνω, ελευθερώνω τον εαυτό μου, επανασυνδέομαι. Αυτές οι 3 φράσεις είναι βαθιά ενεργοποιητικά στοιχεία. Σπάνε αόρατες συμφωνίες, συναισθηματικά συμβόλαια που ίσως έχεις κάνει με τον πόνο χωρίς να το καταλάβεις. Είναι σπόροι που θα φυτρώσουν σε δύναμη, καθαρότητα και ειρήνη. Μετά το τελετουργικό, κοίταξε ξανά στον καθρέφτη, αυτή τη φορά χωρίς κριτική. Δες τον εαυτό σου ως μια γυναίκα που θεραπεύεται, μια γυναίκα που δεν κουβαλά πλέον ό,τι δεν της ανήκει, μια γυναίκα που επιλέγει από σήμερα να ζει ελαφριά, παρούσα και με καθαρή ενέργεια. Αυτή η απλή κίνηση, να βλέπεις πραγματικά τον εαυτό σου, δημιουργεί μια συναισθηματική μνήμη και κάθε φορά που επαναλαμβάνεις αυτό το βλέμμα, ακόμη και μέρες αργότερα, το σώμα σου θα θυμάται. Είμαι η γυναίκα που καθάρισε τον εαυτό της. Είμαι η γυναίκα που ξαναλάμπει. Ο αληθινός καθαρισμός δεν τελειώνει όταν σκουπίζεις τον αυχένα σου στην πραγματικότητα, εκεί ξεκινά. Καθώς απελευθερώνεσαι εσωτερικά, ο κόσμος γύρω σου συνεχίζει να στέλνει σήματα, δονήσεις και υπολείμματα όλων όσων έζησες ή κράτησες σιωπηλά για χρόνια. Πόσες φορές ένιωσες καλύτερα, μόνο και μόνο για να μπεις στο σπίτι σου και να ξαναφέρεις αυτό το βάρος, ή να ανοίξεις ένα σιρτάρι, να αγγίξεις ένα αντικείμενο και η διάθεσή σου να καταρρεύσει. Αυτό συμβαίνει επειδή η ενέργεια προσκολάται, κολλάει σε υφάσματα, καθρέφτες, πιάτα, τοίχους. Κρύβεται σε γωνιές που κανείς δεν καθαρίζει, σε τραβά αργά, πίσω σε ό,τι τόσο προσπάθησες να αφήσεις. Να μια αλήθεια που λίγοι θα σου πούν, οι χώροι επίσης μπορούν να φέρουν ασθένεια και δεν χρειάζεται να ζεις σε ένα σπίτι που εξασθενεί την ψυχή σου.
Τώρα που το σώμα σου έχει ξεκινήσει τη διαδικασία της θεραπείας, το σπίτι σου πρέπει να δονείται στον ίδιο ρυθμό και όλα ξεκινούν με μια συμβολική κίνηση, να αφαιρέσεις ό,τι δεν σε αντιπροσωπεύει πια. Κοίταξε εκείνη τη λησμονημένη γωνιά, εκείνη την ντουλάπα που δεν έχεις ανοίξει μήνες, εκείνη την τουαλέτα όπου συσσωρεύονται χαρτιά για κάθε περίπτωση. Εκεί κατοικεί η στάσιμη, σιωπηλή, ακινητοποιημένη ενέργεια, περιμένοντας μια ρογμή για να επιστρέψει. Βγάλε ό,τι δεν σου χρησιμεύει, σπασμένα αντικείμενα, ρούχα που θυμίζουν δύσκολες στιγμές, δώρα από ανθρώπους που σε πλήγωσαν, χαρτιά που κρατάς από φόβο, όχι από ανάγκη. Αυτά τα αντικείμενα κουβαλούν ιστορίες και κάποιες ιστορίες χρειάζονται κλείσιμο. Όταν καθαρίζεις το σπίτι σου με πρόθεση, στέλνεις ένα σαφές μήνυμα στο σύμπαν. Είμαι έτοιμη. Επιλέγω το καινούριο. Επιλέγω να ζω ελαφριά. Αυτή η πράξη ενεργοποιεί μια βαθιά ψυχολογική αντίδραση, ενεργειακή συνοχή. Όταν το μυαλό σου, το σώμα σου και το περιβάλλον σου δονείται σε αρμονία, οι ευλογίες βρίσκουν την πόρτα ανοιχτή. Αλλά υπάρχει κι άλλο. Μια σχεδόν μυστική συνήθεια ενισχύει όλα όσα έχεις κάνει μέχρι τώρα. Ένα μικρό τελετουργικό, αλλά τόσο ισχυρό όσο τα υπόλοιπα, συμβαίνει στα πρώτα 20 δευτερόλεπτα μετά το ξύπνημα, πριν αγγίξεις το κινητό σου, πριν σηκωθείς, ακόμα και πριν πεις «καλημέρα». Κάθισε στην άκρη του κρεβατιού σου, τοποθέτησε το δεξί σου χέρι στην καρδιά σου, νιώσε τη ζεστασιά του δέρματός σου. Κλείσε τα μάτια για λίγα δευτερόλεπτα και πες απαλά, αλλά με αποφασιστικότητα. Είμαι ζωντανή, επιλέγω να είμαι καθαρή, αποδέχομαι την ειρήνη μου. Αυτές οι 3 φράσεις είναι περισσότερα από λόγια. Είναι συναισθηματικοί άγκυρες που φτάνουν απευθείας στο υποσυνείδητό σου, στο μέρος του μυαλού που καθορίζει πάνω από το 90% των αποφάσεών σου χωρίς να το καταλαβαίνεις. Κάθε επανάληψη επαναπρογραμματίζει την αρχή της ημέρας σου, ώστε να ξεκινά με ηρεμία, σαφήνεια και αυτοαγάπη. Δημιουργείς μία λεπτή ασπίδα που ενισχύεται κάθε πρωί, θυμίζοντας στην εσωτερική σου ενέργεια ότι τώρα εσύ ελέγχεις την ημέρα σου. Αυτός ο απλός τρόπος να αγγίζεις την καρδιά σου και να ακούς τον εαυτό σου πριν ξυπνήσει ο κόσμος, ξυπνά ένα αίσθημα ανήκειν. Το σώμα σου αρχίζει να αισθάνεται πραγματικά στο σπίτι του, όχι σε τούβλα, αλλά στο σπίτι μέσα σου. Αν διατηρήσεις αυτή τη συνήθεια για 7 ημέρες, θα παρατηρήσεις μια βαθιά αλλαγή. Γίνεται ταυτότητα, αλήθεια, πραγματική παρουσία. Να ένα πολύτιμο μυστικό για να ενισχύσεις ακόμα περισσότερο το τελετουργικό. Αμέσως μετά αυτή την πρωινή κίνηση, κοίταξε τον εαυτό σου στον καθρέφτη για λίγα δευτερόλεπτα, όχι για να κρίνεις τα μαλλιά, το δέρμα ή την εμφάνισή σου, αλλά για να αναγνωρίσεις τη γυναίκα που γίνεσαι. Μια γυναίκα που καθαρίζει τον εαυτό της, που δεν επιτρέπει πλέον να μολύνεται, που τιμά το παρελθόν της, αλλά δεν το κουβαλά πλέον σαν βάρος. Αυτή η απλή ακολουθία, καθαρισμός του χώρου, πρωινή επιβεβαίωση, συνειδητή ματιά στον καθρέφτη, ενεργοποιεί μια τριάδα ενεργειακής μεταμόρφωσης, καθαρό σώμα, καθαρό σπίτι, προστατευμένο μυαλό και εσύ πιο ζωντανή από ποτέ. Πες μου στα σχόλια, ποιο θα είναι το πρώτο αντικείμενο που θα αφαιρέσεις από το σπίτι σου σήμερα. Αυτό θα είναι η πρώτη σου δέσμευση προς τη νέα εκδοχή του εαυτού σου. Και αν αυτό το περιεχόμενο σε έχει αγγίξει, κάνε εγγραφή στο κανάλι τώρα, γιατί έχουμε ακόμα πολλά να εξερευνήσουμε μαζί. Σε κάθε βίντεο θα σου θυμίζουμε κάτι πολύ σημαντικό. Δεν είσαι μόνη και το φως σου δεν έχει ακόμα δείξει όλη τη δύναμη που μπορεί να ακτινοβολήσει. Τώρα πάρε μια βαθιά αναπνοή. Κλείσε τα μάτια σου για μόνο 3 δευτερόλεπτα και νιώσε τη σιωπή γύρω σου. Νιώσε την ηρεμία που αρχίζει να μεγαλώνει στο στήθος σου. Αντιλήψου πως η ενέργειά σου αναδιοργανώνεται αργά, σαν μια κοιμόμενη δύναμη μέσα σου
να ξυπνά επιτέλους, γιατί αυτό ακριβώς συμβαίνει. Δεν έφτασε σε αυτό το βίντεο τυχαία. Κάτι μεγαλύτερο σε έφερε εδώ. Ίσως ήταν η κούραση, ίσως ο ανώνυμος πόνος, ίσως το κενό που κανείς άλλος δεν βλέπει. Αλλά τώρα ξέρεις, αυτό που νιώθεις έχει ρίζες, έχει νόημα και έχει θεραπεία. Σήμερα έμαθες ότι δεν χρειάζεσαι 1000 τεχνικές ή περίπλοκα τελετουργικά. Χρειάζεσαι μόνο παρουσία, πρόθεση και το θάρρος να πεις «Φτάνει, δεν κουβαλάω πια ό,τι δεν είναι δικό μου». Και η αλήθεια είναι ότι με το που έφτασες έως εδώ έχεις ήδη κάνει το πιο δύσκολο βήμα. Το βήμα να κοιτάξεις τον εαυτό σου με ειλικρίνεια. Από τώρα δεν είσαι πια η ίδια γυναίκα. Γνωρίζεις το μονοπάτι, έχεις το τελετουργικό, έχεις τις λέξεις, έχεις την επιλογή και κάθε φορά που επαναλαμβάνεις αυτή τη διαδικασία, σήμερα, αύριο ή σε ένα μήνα, το σώμα σου θα θυμάται, η ψυχή σου θα χαμογελά και η ενέργειά σου θα ενισχύεται ακόμα περισσότερο. Γι' αυτό άκου προσεκτικά. Αποθήκευσε αυτό το βίντεο στα αγαπημένα σου, γιατί όποτε νιώσεις αποσταθεροποιημένη, θα είναι εδώ ως ναός, ως καταφύγιο, ως υπενθύμηση ποια είσαι. Άφησέ μου ένα σχόλιο με αυτή τη φράση. Καθαρίζω τον εαυτό μου, ελευθερώνω τον εαυτό μου, επιστρέφω σε μένα. Ας γίνει η άγκυρά σου, η δήλωσή σου στο σύμπαν. Μοιράσου αυτό το βίντεο με άλλες γυναίκες, ίσως την αδελφή σου, τη φίλη σου, τη μητέρα σου. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις ποια μπορεί να χρειάζεται αυτή την ανάσα ανακούφισης και αλήθειας. Και τέλος, κάνε εγγραφή στο κανάλι τώρα. Εδώ κάθε εβδομάδα θα βρεις περισσότερα από απλά βίντεο, θα βρεις καθοδήγηση, αρχαία σοφία και πάνω απ' όλα τη δική σου δύναμη να σε περιμένει. Γιατί αξίζεις μια ελαφριά ζωή, αξίζεις ένα καθαρό σώμα και πάνω απ' όλα αξίζεις να ξαναλάμψεις.